Ας πούμε μερικά πράγματα για την υγεία του εδάφους. Το έδαφος είναι το βασικό μέσο στο οποίο αναπτύσσονται τα φυτά και τα δέντρα μας. Γι' αυτό και θα πρέπει να το διατηρούμε όσο δυνατόν πιο υγιές. Δηλαδή, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που θέλουμε να κρατήσουμε τα φυτά μας υγιή, έτσι ακριβώς θα πρέπει να κινούμαστε και με το έδαφος. Πολλές φορές χρησιμοποιούμε τον όρο γόνιμο έδαφος. Τι είναι όμως το γόνιμο έδαφος? Είναι το έδαφος στο οποίο ζουν και αναπτύσσονται μικροοργανισμοί, έχει υψηλή περιεκτικότητα οργανικής ουσίας και είναι ένα ζωντανός οργανισμός ο οποίος αναπτύσσεται. Πολλές φορές, και ειδικότερα στις εντατικές καλλιέργειες, λόγω της συχνής κατεργασίας του εδάφους, των ζενιοκτώνων, των εντομοκτώνων και όλων των υπόλοιπων βιοκτώνων, το έδαφος κουράζεται. Και τι σημαίνει αυτό? Ότι με τις ίδιες ακριβώς πρακτικές που κάναμε στο παρελθόν με την ίδια καλλιέργεια, οι αποδόσεις πέφτουν. Αυτό οφείλεται στο έδαφος. Και για να μην λέμε μόνο προβλήματα, πώς μπορούμε εμείς σαν παραγωγή να βελτιώσουμε την υγεία του εδάφους μας? Υπάρχουν διάφορες τεχνικές τις οποίες αναλύσουμε. Πρώτον είναι το όργωμα. Όσο σημαντικό και απαραίτητο είναι το όργωμα για κάποιες καλλιέργειες, άλλο τόσο βοηθάει στη διάβρωση του εδάφους. Διότι επιταχύνει την αποσύνθεση της οργανικής ουσίας, σκοτώνει μεγάλο μέρος των μικροοργανισμών και φυσικά καταστρέφει όλο τον βιολογικό κύκλο της χλωρίδας που καλύπτει το έδαφος. Γι' αυτό λοιπόν, όποτε μπορούμε, είναι καλό να αποφεύγουμε το όργωμα ή αν είναι απαραίτητο να μην το κάνουμε σε πάρα πολύ μεγάλα βάθη. Ένας δεύτερος τρόπος να βελτιώσουμε την υγεία του εδάφους είναι η ανεπισπορά. Δηλαδή να αποφύγουμε τη μονοκαλλιέργεια για πάρα πολλά χρόνια. Είναι μια πρακτική η οποία συνηθίζεται πάρα πολύ στην Ελλάδα και ειδικότερα με καλλιέργειες όπως το καλαμπόκι και το βαμβάκι ή και το σετάρι, και αυτό οδηγεί στην μείωση της πυκλομορφίας πάνω στο χωράφι, τη θανάτωση των μικροοργανισμών και το σπάσιμο του βιολογικού κύκλου κάποιων θρεπτικών στοιχείων, με άμεσο αποτέλεσμα τη μείωση της παραγωγής και τη μείωση της υγείας του εδάφους. Οπότε είναι καλό να καλλιεργούμε και άλλες καλλιέργειες, όχι μόνο μία σε κάθε αγροτεμάχιο. Μία τρίτη πρακτική είναι τα μη εκλεκτικά ζανιοκτώνα, δηλαδή ζανιοκτώνα τα οποία νεκρώνουν ό,τι αγγίξουν, ό,τι είναι φυτικό δηλαδή. Γι' αυτό όπου μπορούμε είναι καλό να τα αποφεύγουμε και αυτά. Μια ακόμη πρακτική είναι η εδαφοκάλυψη. Αυτό απευθύνεται κυρίως στις δεδρώδεις καλλιέργειες και όλη η ιδέα βασίζεται στο γεγονός να μην καλλιεργούμε το έδαφος ανάμεσα στα δέντρα, αλλά διατηρούμε ένα χλωροτάπητα, μια εδαφοκάλυψη φυσική, η οποία εκτός του ότι βοηθάει και στην υγεία του εδάφους, βοηθάει στην αύξηση της οργανικής ουσίας με αποτέλεσμα καλύτερη ροή των θρεπτικών στοιχείων στα δέντρα και φυσικά έτσι αυξάνουμε και την επικονίαση, διότι μαζεύονται έντομα, μέλισσες και όλη η φύση γύρω από το δέντρο. Και αυτό είναι σίγουρα κάτι το οποίο βοηθάει τα δέντρα, διότι έτσι έμαθε η φύση να αναπτύσσεται όλα αυτά τα χρόνια και έτσι είναι καλό να συνεχίσει να αναπτύσσεται και όχι σε ένα ξερό έδαφος στο οποίο υπάρχουν μόνο δεντράκια και τίποτα άλλο. Οπότε μεγάλη σημασία και στην εδαφοκάλυψη και μην καλλιεργείτε το έδαφος ανάμεσα στα δέντρα. Αφήστε τα χωταράκια εκεί, ξέρουν να κάνουν τη δουλειά τους πάρα πολύ σωστά. Ένας άλλος τρόπος να βελτιώσουμε την υγεία του εδάφους είναι να το εμπλουτίσουμε με οργανική ουσία. Δηλαδή με κομπόστ ή με κοπριά, η οποία φυσικά έχει περάσει κάποιους ελέγχους και είναι τυποποιημένη. Όχι απευθείας από το κοτέτσι, την κοπριά στο χωράφι. Δεν ξέρουμε τι έχει μέσα, μπορεί να βλάψει και το έδαφος αλλά και όλο το περιβάλλον γύρω-γύρω. Η προσθήκη λοιπόν οργανικής ουσίας στο έδαφος σε τακτά χρονικά διαστήματα, κάθε χρόνο, η οποία θα συνοδεύεται με κάποιες εδαφολογικές αναλύσεις, μπορεί να μας δείξει σταθερή αύξηση του ποσοστού της οργανικής ουσίας, με άμεσο αποτέλεσμα και στην καλύτερη ροή των θρεπτικών στοιχείων, αλλά και στην υγεία του εδάφους. Τέλος, και επειδή είπαμε ότι οι μικροοργανισμοί όπως βακτήρια και μύκητες παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο στην υγεία του εδάφους, διότι κάνουν την αποσύνθεση της οργανικής ουσίας, κυκλοφορούν στο εμπόριο διάφορα εμβόλια μικροοργανισμών, όπως τα εμβόλια μυκόριζας, τα οποία αυξάνουν τη μικροβιακή βιοποικιλότητα και έχουν άμεση θετική επίδραση στην υγεία του εδάφους. Ελπίζω να σας κάλυψαν οι συμβουλές γύρω από την υγεία του εδάφους και είναι ένα θέμα το οποίο χρήζει πάρα πολύ μεγάλης προσοχής, ειδικότερα για τα επόμενα χρόνια.